Γύρω σουβλάκι φέρτο και τυροπίτα φέρτο και καλοκαίρια στην Ελλάδα σου είπα φέρτο. Hi everybody, welcome to my new video. Γεια σας Georgie and it is... no, let's start again. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σας Georgie, εγώ είμαι ο Georgie και σε αυτό το βίντεο θα προσπαθώ να μιλήσω μόνο σε ελληνικά και να μιλήσω για το τραγούδι της Ελλάδας για τη φετινή Eurovision 2026. Το τραγούδι είναι Φέρτο και ο καλλιτέχνης, ο τραγουδιστής είναι ο Ακύλας. Λοιπόν, πρέπει να πω ότι το αγαπημένο μου τραγούδι φέτος ήταν το αστείο του Ζαφ. Μου άρεσε και το Φέρτο και ήταν απαραίτητο ότι Ακύλας θα νικήσει γιατί έχει τόσο πολύ αγάπη στην Ελλάδα και όλοι αγαπάνε το τραγούδι του και έχει γίνει πολύ viral στα social media και ναι, ξέραμε όλοι ότι θα νικήσει αυτός. Πρέπει να συζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη για όλα τα λάθη που θα κάνω σε αυτό το βίντεο, αλλά αγαπάω πολύ την Ελλάδα, αγαπάω πολύ τα ελληνικά και ναι, θέλω να προσπαθώ να μιλήσω για να δω αν μπορώ. Λοιπόν, έλα να ακούσουμε το τραγούδι και να δούμε το βίντεο. Ναι, μπορούμε να ακούσουμε στην αρχή πόσο τον αγαπάει το κοινό και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τη Eurovision, όταν σε αγαπάνε τόσο πολύ στη χώρα σου. Και τραγουδάει τόσο καλά, τόσο καλά τραγουδάει αυτό το τραγούδι. Δεν τον ήξερα πριν από το ημιτελικό, δεν ήξερα πώς τραγουδάει, δεν ήξερα ποιος ήταν ο Ακύλας πριν από 2 μήνες. Αλλά τραγουδάει πάρα πολύ καλά και ναι, συγχαρητήρια αυτό. Και το χάρισμα του είναι απίστευτη και η ενεργεία. Ναι, αυτή η μελωδία περιμένει στα αυτιά σου, στο μυαλό σου και νομίζω ότι όλη η Ευρώπη θα τραγουδάει Φέρτο μετά από Eurovision. Λοιπόν, πολύ καλό είναι αυτό, αλλά νομίζω ότι μπορούν να αλλάξουν κάποια πράγματα για να είναι καλύτερο από αυτό. Αλλά ξέρω και πέρυσι επίσης η παράσταση της Κλαβδίας δεν ήταν τόσο καλή στην Αθήνα, αλλά το τραγούδι ήταν το καλύτερο και φυσικά το ψήφισαν όλοι στην Ελλάδα και στη Eurovision πέρασε πάρα πολύ καλά με το καταπληκτικό της τραγούδι, το Στερομάτα, το αγαπάω πάρα πολύ. Ναι, και ξέρω ότι ο Ακύλας επίσης θα αλλάξει πολλά πράγματα για τη Βιέννη, γιατί έχει χρόνο αυτό παιδιά και νομίζω ότι θα το κάνει. Ναι, πολύ ενδιαφέρον είναι όλο αυτό. Δεν ξέρω. Πολύ ενδιαφέρον είναι το τραγούδι και αυτός με την ενεργεία και το χάρισμα του και το κοινό στην Αθήνα, στην Ελλάδα τον αγαπάει, αλλά νομίζω ότι το κοινό στη Βιέννη θα τον αγαπάει πάρα πολύ και νομίζω ότι, πώς το λέτε, reaction στη Βιέννη θα είναι τέλειο. Φέρτο μας Ακύλα, η Eurovision στην Αθήνα, ποιος ξέρει. Λοιπόν, κάποιοι λένε ότι δεν τους αρέσει αυτό το κομμάτι να τραγουδάει στη μαμά του. Εμένα μου αρέσει, δεν ξέρω για άλλους, αλλά εμένα μου αρέσει και τραγουδάει πάρα πολύ καλά πάλι. Ναι, είναι πάρα πολύ καλό και θα περάσει πάρα πολύ καλά. Αν αλλάξουν κάποια πράγματα, νομίζω ότι αυτό μπορεί να είναι στο top 5 στη Eurovision. Λοιπόν, αυτό ήταν το Φέρτο, αυτός ήταν ο Ακύλας που θα εκπροσωπήσει την Ελλάδα στη Eurovision φέτος και εγώ νομίζω ότι μπορεί να περάσει πάρα πολύ καλά. Πέρυσι περάσετε πάρα πολύ καλά με το Στερομάτα και φέτος νομίζω ότι μπορείτε να περάσετε πάρα πολύ καλά Ελλάδα και καλή δουλειά, πολύ καλή δουλειά. Ναι, όπως είπα, νομίζω ότι υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορούν να αλλάξουν, αλλά νομίζω ότι ξέρουν όλοι ότι μπορούν να αλλάξουν και να βελτιώσουν. Δεν ξέρω αν το λέτε έτσι, συγγνώμη, αλλά νομίζω ότι improve είναι ξέχαστε το. Ήταν πάρα πολύ όμορφο όταν η μητέρα του βγήκε στη σκηνή επίσης. Ίσως έκρυψα και εγώ λίγο, αλλά λοιπόν, κάποιοι νομίζουν ότι η Ελλάδα μπορεί να κερδίσει φέτος τη Eurovision. Ας δούμε ότι ο Ακύλας μπορεί να φέρνει τη Eurovision σπίτι, γιατί πέρασαν 20 χρόνια από τη Eurovision στην Αθήνα, 21
από τη νίκη της θέας της Έλενας Παπαρίζου και ναι, ίσως είναι χρόνο να κερδίσει η Ελλάδα. Λοιπόν, συγγνώμη για άλλη μια φορά για όλα τα λάθη που έχω κάνει. Από εδώ και πέρα νομίζω ότι θα μιλήσω πάρα πολλά, γιατί δεν θέλω να ξεχάσω τα ελληνικά μου, γιατί αγαπάω πάρα πολύ αυτή τη γλώσσα και ναι, ελπίζω ότι θα επιστρέψω στην Ελλάδα σύντομα για να ακούσω το Φέρτο σε όλη τη χώρα, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το hit το 2026 στην Ελλάδα και ποιος ξέρει, ίσως μπορεί να είναι το πιο μεγάλο hit, το μεγαλύτερο hit στην Ευρώπη φέτος. Ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί έχετε δει αυτό το βίντεο και αν τους αρέσει μπορείτε να αφήσετε ένα like, subscribe, κάποιο comment or κάτι έτσι. Και ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία Ακύλα, καλή επιτυχία Ελλάδα και ποιος ξέρει, ίσως Αθήνα 2027 μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά και ciao. Pozdrav!